Σήμερα θα δούμε ανθρώπους που έχουν πολύ ελεύθερο χρόνο. Και επειδή η βαρεμάρα σκοτώνει, είναι τρελό το πόσο δημιουργικοί μπορεί να γίνουν κάποιοι χωρίς λόγο. Τύπα ένα like και κάνε εγγραφή σε αυτό εδώ το νέο κανάλι. Ξαναλέω, είναι νέο κανάλι για να μην χάνεις τα βίντεο και πάμε να δούμε. Αυτός εδώ ο τύπος, από ό,τι βλέπετε, για κάποιο λόγο σηκώθηκε και είπε: έχω ελεύθερη βούληση. Ας καλύψω όλη την κουζίνα με post-it. Ξέρεις τι, δεν μου αρέσει το vibe που έχει η κουζίνα. Θα την κάνω λίγο πιο ρομαντιστή. Και προσοχή, την κουζίνα της μάνας σου. Δεν θα ήθελα καν να σκέφτομαι πώς θα αντιδρούσε η δική μου μάνα αν έμπαινε μέσα και βλέπει αυτό το πράγμα. Υπάρχει άραγε βίντεο με αντίδραση ή ξέρω εγώ. Πόσα λεφτά κόστησε αυτό το πράγμα? Γιατί να εξοδέψεις τόσο χαρτί χωρίς λόγο? Θα έπρεπε να είναι οριακά παράνομο. Συνεχίζοντας με ανθρώπους που έχουν πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο, αυτός είναι ο Κάρλο Μολινάρι. Ιταλός ακούγεται. Οι Ιταλοί φημίζονται για τη βαρεμάρα τους. Καθώς αυτός έχει ένα πάρα πολύ ξεχωριστό ταλέντο να στερεώνει πέτρες. Με Σου φύγε κάτι. Εντάξει. Δεν βγαίνουν όλα με την πρώτη. Δείχνει και τις αποτυχίες ο φίλος. Πριν μια μεγάλη επιτυχία προηγούνται πολλές αποτυχίες. Έτσι πάει συνήθως. Και όπως βλέπετε, αψηφώντας κάθε νόμο της βαρύτητας, ο τύπος καταφέρνει να στερεώνει, να ισορροπεί τέλος πάντων πέτρες με πολύ περίεργους τρόπους. Βέβαια, είμαστε στην εποχή του ίντερνετ. Δεν μου εγγυάται κανείς ότι τώρα αυτό, ας πούμε, δεν το κόλλησε με μια σούπερ κόλλα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σκέψου λίγο την ντοπαμίνη που νιώθει ο τύπος μόλις καταφέρνει να στερεώσει τις πέτρες. Μόνο αυτό μπορώ να σκεφτώ ότι σου προσφέρει το συγκεκριμένο πράγμα, τίποτα άλλο. Απόλυτη ντοπαμίνη και ευχαρίστηση. Ότι να πεις ρε παιδί μου, δεν είναι και κάτι πολύ σημαντικό, αλλά εγώ τα κατάφερα. Κατάφερα να στερεώσω τις πέτρες με τον πιο περίεργο τρόπο που μπορούσα να σκεφτώ. Έχουμε εδώ. Έχουμε τον wannabe Super Mario, ο οποίος σου λέει: σήμερα το απόγευμα δεν έχω κανονίσει κάτι. Όλοι οι φίλοι μου λείπανε. Ξέρω εγώ, κοπέλα δεν έχω να πάω γυμναστήριο. Τι θα κάνω? Θα φτιάξω τον Super Mario, ντυμένος Super Mario. Σημαντικό, πρέπει να είσαι ντυμένος Super Mario, αλλιώς δεν θα δουλέψει. Από κύβους του Rubik. 700 συγκεκριμένα. 700 κύβους του Rubik. Και το τελικό αποτέλεσμα μοιάζει κάπως έτσι. Εντυπωσιακό. Όχι, μπράβο. Μπράβο. Ωραίο το ταλέντο σου, αλλά μου φαίνεται λίγο ακριβό αυτό το χόμπι. 700 κύβοι του Rubik. Πρέπει να κάνουμε λίγο τα μαθηματικά. Κύβος του Rubik. Θα πάρουμε, ξέρω εγώ, το πιο φθηνό. Αυτός. Εδώ. 3x3, όπως ήταν και το βίντεο. 1,40. Πάμε να κάνουμε λίγο τα μαθηματικά. 700 που χρειάστηκαν για αυτόν εδώ. Ωραία. Εκτός από ένα εντυπωσιακό έργο τέχνης, το συγκεκριμένο είναι και λίγο ακριβό. Εντάξει, μην νομίζω ότι κάνει κανένα χιλιάρικο. 980 ευρώ. Ο τύπος ισχυρίζεται ότι αυτό είναι το ψηλότερο όριο του κόσμου. Μπράβο, να σου δώσουμε ένα ρεκόρ. Για τη βλακεία που σε δέρνει. 38 εκατοστά όριο. Βέβαια, σκέψου λίγο να έχεις χλαπακιάσει εκεί, ρε παιδί μου, όλα τα σνακ. Να έχεις καταπιεί σε ένα απόγευμα 5.000 θερμίδες. Να σου λέει η μάνα σου κάπου όπα, ρε φίλε. Σταμάτα, δεν αφάσα άλλο όριο. Άντε, φάει ένα τελευταίο να τελειώνουμε. Και να της δίνεις αυτό εδώ το όριο. Που μου είπες, ένα τελευταίο ρε μάνα. Άλλες 5.000 θερμίδες. Αυτό μου μυρίζει λίγο AI slop το βίντεο. Έρχονται εδώ δύο φιλαράκια, δύο φίλες, σκάβουν ένα κήπο και σου λέει θα κάνουμε μια τρομερή πισίνα iPhone 17 Pro Max. Ντροπή σε AI όλο το δωμάτιο. Wow, σε περίπτωση που δεν το ήξερες, όλο μου το merch μπορείς να το βρεις στο creatorshop.gr. Μπλούζες, αφίσες, μπρελό και άλλα πολλά. Μία παραγγελία με βοηθάει πάρα πολύ να συνεχίζω το εβδομαδιαίο υλικό στα κανάλια μου. Πίσω τώρα στο βίντεο. Αποκλείεται. Αυτά είναι νομίσματα και έχει φτιάξει έναν πύργο από πάρα πολλά. Δεν ξέρω τι είναι, θα πω 5 λεπτά. Κανείς δεν το ζήτησε ποτέ, αλλά ο φίλος εδώ το έκανε. Πόσο χρόνο να θέλει καν αυτό το πράγμα? Άμα παρατηρήσετε, αυτό που έχει κάνει είναι να τα κόψει σε 4 σημεία, έτσι ώστε να ενώνονται το ένα με το άλλο. Και σιγά σιγά μετά από άπειρες ώρες έχει φτιάξει αυτό τον πύργο. Ωραία. Αν δείτε πίσω, γενικά είναι το χόμπι του. Δηλαδή, δείτε εδώ έχει κάνει και άλλα έργα τέχνης. Αχά! Έρχεται εδώ η φιλενάδα και κρατάει μια σακούλα η οποία μέσα έχει ό,τι τρίχα κατάφερε να μαζέψει σε 23 χρόνια. Μαδούσε αυτή επί 23 χρόνια και αντί να πιάνει τις τρίχες να τις πετάει στον κάδο, είπε θα φτιάξω μια τεράστια περούκα με τις τρίχες που έπεσαν από το κεφάλι μου. Καλά κάνετε και τη χειροκροτάτε, αλλά δεν έχεις μείνει με γάτες στο σπίτι. Εγώ για να φτιάξω αυτή την περούκα χρειάζομαι μόνο μία εβδομάδα. Πού το ξέρεις είμαι εγώ? Λοιπόν. Πελάτης, θέλω μία κοτόσουπα χωρίς κοτόπουλο και κάτι να και λίγο δραματική. Μην αγώνεσαι. Θα φτιάξω τον Παύλο τον Κοτόπουλο. Αυτός είναι ο Παύλος ο Κοτόπουλος. Αφού εγώ τελικά καταφέρω και τον νικήσω. POV, έχεις πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο. Wow.
πάμε λίγο πάλι. Έχεις πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο και πίνεις πάρα πολύ Monster πέρα από το ταλέντο σου. Το οποίο δεν είναι και τόσο καλό για την υγεία. Είναι τρελό το τι μπορεί να καταφέρει ο άνθρωπος πραγματικά αν έχει ελεύθερο χρόνο. Και τα αγόρια αναρωτιούνται γιατί μας παίρνει τόση ώρα για να κάνουμε μπάνιο. Μπορούμε να σταθούμε λίγο στο γεγονός ότι ωραίο το art και ότι μπορείς να κάνεις όλα τα γράμματα της αλφαβήτου με το μαλλί σου, αλλά γιατί ακόμα και αυτά τα γράμματα για μένα το μαλλί σου είναι καλύτερα από τα γράμματα που κάνω εγώ με το μολύβι. Και έχει πάει λάθος με μένα. Και δεν είμαι καν γιατρός. Πού να ήμουν γιατρός. Περίεργο ταλέντο, ευχαριστώ που με έκανες να νιώσω άσχημα για ακόμη μια φορά με τα γράμματά μου. Αυτός ο τύπος έχει βάλει ένα τεράστιο παγάκι μπροστά του και απλά κάθεται το παρατηρεί. Μέχρι αλλιώς. Ωραίο το timelapse, εντυπωσιακό. Τετράωρο, ανεβαίνουμε. Κάτι λιγότερο από 6 ώρες για να δει τον πάγο να λιώνει. Με αποδείξεις, οκ. Κάθεσε εκεί, το έκανε. Μου θύμισε ξεκάθαρα το παιχνίδι όπου καθόμουνα και έβλεπα μία μπογιά να στεγνώνει. Ο πατέρας μου ήταν έξω για περισσότερο από μία ώρα και έκανε αυτό το πράγμα. Και εσύ ρε αχάιρευτε, δεν τρέψε, δεν πήγες να το βοηθήσεις. Κάτι τέτοια. Σε βάζουν να κάνεις στο στρατό. Χωρίς πλάκα, χωρίς υπερβολή. Μου το έχουν πει. Εγώ ένα βλαράκι που με είχε πει, τον βάλανε με τη σκούπα να καθαρίσει το χώμα. Σε χωματόδρομο. Μου θύμισε πάρα πολύ αυτό το βίντεο που βλέπω τώρα. Ένας πύργος από 35 παιχνίδια που τα κλείνεις ταυτόχρονα την ίδια στιγμή. Περίμενε. Ήρθε ο φίλος εδώ και λέει: εγώ θα το κάνω με 42 παιχνίδια. Άκουσε το. ASMR στα αυτιά μου. ASMR στα αυτιά μου. Έχετε δει ποτέ άλλη φορά όμινο από δημητριακά? Ορίστε. Στην Αμερική το έκαναν. Σε ένα σχολείο. Πόση ώρα είναι αυτό το βίντεο? Πού καταλήγει όλο αυτό? Δεν θα καθίσουμε εδώ 3 λεπτά τώρα να κάνουμε αυτό το πράγμα. Έχει διανύσει όλο το σχολείο και καταλήγει στο γήπεδο του μπάσκετ εδώ, το ιστορικό που έχουν. Ναι, είναι πολύ Αμερική το συγκεκριμένο βίντεο. Δες εδώ με Δημητριακά και κακό. Δες εδώ. Πραγματικά respect σε όσους κάθισαν για να το στήσουν αυτό εδώ το πράγμα. Θα μπορούσε να έχει πάει το οτιδήποτε στραβά ή θα μπορούσε να πεταχτεί, ξέρω εγώ, ο μπούλης του σχολείου και να το χαλάσει όλο αυτό. Αλλά δεν το κάνανε. Εντάξει, ο παπαγάλος εδώ. Δεν στο ναι! Έγινε στην Κολομβία όντως και μιλάμε για 20.367 κουτιά. Επαναλαμβάνω, 20.367 κουτιά. Επί $3 θα πω εγώ. 3 ευρώ, $3 δεν θα κάνει. $61.000 για αυτό το ανόητο ρεκόρ που κανείς ποτέ δεν ζήτησε. Καλή ώρα! Το παιχνίδι με την μπογιά. Paint Drying Simulator. Μας εξηγεί εδώ ο φίλος ότι υπάρχει αυτό το παιχνίδι. Χρειάζεται 6 ώρες για να το τερματίσεις και οι υπόλοιπες επιλογές που σου δίνει είναι απλά το τι χρώμα θέλεις να είναι βαμμένος ο τοίχος. Δες εδώ, παιχνιδάρα είναι. 75.000 views. Boom! Σου προτείνω να πας να δεις το βίντεο στο main κανάλι. 6 ώρες και 3 λεπτά με πήρε. Κάποιοι το κάνουν και σε λιγότερο χρόνο. Αυτός ο τύπος έκανε 19 κλάσματα του δευτερολέπτου να βάλει το καπέλο του. Κόβω λίγο αργό. Έχεις περιθώριο για βελτίωση δηλαδή. Γενικά αυτός ανεβάζει τέτοια βίντεο, εντάξει, που και καλά δείχνει το πόσο γρήγορος είναι με κάποια πράγματα. Όλα τα σχόλια από κάτω ρωτάνε το ίδιο πράγμα. Για ποιο πράγμα προπονείται αυτός ο άνθρωπος ακριβώς? Έχει κάτι άλλα βίντεο που πιάνει κάτι τσακμάκια εκεί πέρα. Όλοι να ρωτιούνται για ποιο πράγμα προπονείται δηλαδή. Και δεν έχουν άδικο. Μας οφείλεις μια απάντηση. Αν ποτέ μου πέσουν τα μαλλιά, θα αποδεχτώ ότι μου πέσαν τα μαλλιά. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω αυτό το πράγμα. Άσε που και εσύ για κάποιο λόγο φαίνεσαι λίγο ακριβώς. Ναι, για όσους δεν καταλαβαίνουν τι βλέπουν, έχει φτιάξει μια περούκα από ακουστικά. Ενσύρματα. Και κάθε χορεύει, χαίρεται. Θα κάνουμε μια συμφωνία στο κανάλι. Θα καθόμαστε, θα βλέπουμε αυτά τα βίντεο και θα δίνουμε τα χέρια ότι ο κόσμος έχει χαζέψει. Εντάξει, θα συμφωνήσουμε σε αυτό το πράγμα. Το deal που κάναμε, ναι. Αυτός είναι ο Γιώργος. Γέμισε αυτή τη γυάλα με 100 κιλά ζαχαρωτά. Του πήρε 12 ώρες για να τα φάει όλα. Και έχει την ελπίδα να γίνει viral. Θα κατάφερε. Αλλά με τι κόστος? Το στομάχι μου πονάει μόνο και μόνο επειδή βλέπω αυτό το βίντεο. Για μερικά views να πάθεις διαβήτη. Δεν, η ζυγαριά δεν γέρνει σωστά. Όχι. Δεν το κάνει αυτό, έτσι. Το κάνει και έχει και 400 άτομα τον βλέπουν, είναι live. Ωραία, θα συμφωνήσω. Το πρώτο πράγμα το οποίο είδα και θα συμφωνήσω είναι το Batwai, το όνομά σου. Batwai, γιατί? Αν δεν κατάλαβες τι κάνει αυτός ο τύπος από την Κένια, λέει εδώ unemployment, είναι φοβερός άνεργος. Κάθεται live με 450 viewers και μετράει το ρύζι. Και έχει αραδιάσει 1 κιλό ρύζι εκεί πέρα και το ξεχωρίζει εκεί, λέει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εσύ έχεις ελεύθερο χρόνο. Οι άλλοι 453 εκεί πέρα, γιατί έχουν και αυτοί τόσο ελεύθερο χρόνο? Τουλάχιστον να σκαθίσουν αυτοί να μετρήσουν το δικό τους το ρύζι. Γιατί κάτω και βλέπουν εσένα να μετράς το δικό σου το ρύζι. Να βγάλουν και αυτοί 1 κιλό ρύζι. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ποιο είναι το κορυφαίο?
ότι και ο MrBeast για παράδειγμα, κάπως έτσι είχε γίνει διάσημος. Με κάτι περίεργα βίντεο που έλεγε θα καθίσω 24 ώρες και θα μετρήσω μέχρι το 10.000 και έμπαινε ο κόσμος και τον έβλεπε όντως να κάνει αυτό το πράγμα. Οπότε, ίσως αυτός να μην είναι και τόσο χαλός. Να έχει δει το όραμα εκεί πέρα. Του λέει: άμα κάθομαι εδώ και μετράω το ρύζι, μπορεί Να είμαι ο επόμενος MrBeast. Οπότε, ίσως να είμαι λίγο κακός απέναντι του. Τα έχω δει αυτά τα βίντεο. Υπάρχουν κάτι τύποι που αφαιρούν τους σπόρους από τις φράουλες και κάτι παιδάκια τα οποία κάθονται και οργανώνουν τα μπαλάκια στους παιδότυπους. Πρέπει να είναι κάποιο είδους ψυχανομαλίας. Κάνει αυτό. Ω! Αμόγκους! Δεν γίνεται να το είδα μόνο εγώ. Λέει, αυτό το πράγμα μου πήρε 6 μήνες για να το καταφέρω. Δεν είναι αμόγκους, είναι ένα αυτοκινητάκι. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Καθόταν και χάραζα εκεί 6 μήνες στον νύχι του άλλου για να βγάλει ένα TikTok να πούμε. Δεν μπορώ με τα νύχια. Δεν μπορώ. Θα τα αφήσω εδώ αυτό το βίντεο, εντάξει. Αν έχεις ελεύθερο χρόνο, σου προτείνω να τσεκάρεις και αυτό εδώ το βίντεο. Κάνε like, κάνε μια εγγραφή άμα είσαι νέος στο κανάλι και μάντεψε σε αυτό εδώ το κανάλι είσαι νέος. Οπότε χτύπα την εγγραφή σου. Τσεκάρε το merch μου στο creatorshop.gr και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.